Yo, what's going on guys, όπως είδατε στον τίτλο, είναι το τελευταίο μου episode αυτό που θα δείτε, το Dizzy Acid 3, και θέλω να πιστεύω πως δεν θα είναι το τελευταίο, αλλά προς το παρόν δεν έχω το χρόνο να συνεχίσω να παίζω Call of Duty, να ανεβάσω τα standards μου, γιατί όπως ξέρετε όλοι, και ναι, δεν τρέπομαι να το λέω, είμαι χάλια. Ναι, είμαι χάλια, το παραδέχομαι. Απλά θέλω να πω πως εάν όντως είναι το τελευταίο μου episode και δεν ξαναμπω online, να ευχαριστήσω όλα τα παιδιά που πόσα χρόνια είναι, πάνε 2, 3, 4 χρόνια, δεν ξέρω πόσα. Ήμασταν μαζί και παίζαμε, δηλαδή ο χρόνος περνάγαμε μαζί κάθε μέρα. Ήτανε απίστευτο, γιατί δεν καθόμουνα σε ένα γάμο μηχάνημα μόνο και μόνο για να παίζω trickshot. Αυτό δεν λέγει Call of Duty, αυτό πρώτο είναι trickshot, αλλά καθόμουν για την παρέα. Δηλαδή ήταν απίστευτο όλο αυτό. Τώρα δεν μπορώ να κάτσω να πω ένα-ένα τα ονόματα, γιατί θα μου πάρει πόσο χρόνο, αλλά όσοι ξέρουν και βλέπουν αυτό το βίντεο θα καταλάβουν αμέσως ποιους λέω. Ξέρουν, και από παλιούς που κάνανε quit και από καινούριους που ακόμα δεν έχουν κάνει και τους εύχομαι το καλύτερο στη συνέχεια των άλλων Call of Duty. Τι άλλο να πω. Τώρα για το Black Ops 3, δεν ξέρω αν θα το πάρω, αν θα κάνω βίντεο εκεί πέρα, και γενικώς αν θα συνεχίσω τα βίντεο μου στο κανάλι μου. Το πιο πιθανόν είναι ναι, αλλά μην περιμένετε να είμαι τόσο active. Τέλος πάντων. Οπότε ναι, να πω ευχαριστώ στον Geki, στον Bane, στον Psycho. Στο Psycho ξεχωριστά θέλω να του πω ευχαριστώ, γιατί με έχει φτάσει σε ένα σημείο να μπω σε κάποιες κλάνες ώστε να ανέβω επίπεδο και αυτά. Δηλαδή αυτός ήταν ένα μεγάλο μου σκαλοπάτι. Ο Bane που μου έκανε edit το Hitmarker episode μου, το δεύτερο, και τον Geki επειδή μου έχει κάνει τα περισσότερα μου edit, μου έχει κάνει Hitmarker episode, μου έχει κάνει το Dizzy Acid 2, μου έχει κάνει ένα mini-taz, είναι απίστευτο. Και τώρα θα μου κάνει και μου έχει κάνει μάλλον το Dizzy Acid 3. Οπότε δεν έχω να πω τίποτα άλλο, απλά ευχαριστώ πάρα πολύ που ήσασταν και οι τρεις και όλοι οι υπόλοιποι δίπλα μου. Ήμουν ready to get dizzy και peace out. Ελπίζω να σας αρέσει το episode μου. Who instigated this hardcore revival? No career, you can focus on survival. There's no competition if you wipe out your rivals. I'm homicidal, here to kill your idol. My urges are primal, the outcome is final. The smell of fear is frightful, it's so delightful. We don't have fans, got disciples. Your hype's dying, it's a downward spiral. If I was you, I'd blow my own head off. Suicidal, underground's finest, reclaiming the title. 16-bar recital, my ways are tribal. Dope DOD, here to break the cycle. We're vital, be mindful, even more careful. I got my hands full, your end will be painful. You can't match what we bring to the table. You're not capable. I got it. All you people, see no evil, hear no evil, speak no evil. Dope DOD will lead you legal. Your ego, see through all you people. See no evil, hear no evil, speak no evil. Dope DOD will lead you legal.